Στις 13 Ιουλίου 2022, ο Δημήτρης Λιγνάδης, πρώην διευθυντής του Εθνικού Θεάτρου, δάσκαλος και διευθυντής επί δεκαετιών στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου και του Αρσακίου Σχολείου, κρίθηκε ένοχος για 2 βιασμούς σε βάρος ανηλίκων. Καταδικάστηκε πρωτοδίκως σε 12 χρόνια φυλάκισης, χωρίς αναγνώριση ελαφρυντικών. Παρόλο που παρέμεινε προφυλακιστέως για 1,5 χρόνο, καθώς αρχικά είχε κριθεί με αναλυτικό σκεπτικό και αιτιολογία ως επικίνδυνος, και ενώ δεν είχε ακόμα δικαστεί, 3 ώρες μετά την καταδίκη του κρίθηκε ότι δεν είναι πλέον επικίνδυνος και ως εκ τούτου αφέθηκε ελεύθερος. Οι δικαστικές αποφάσεις εκδίδονται στο όνομα του ελληνικού λαού. Ως εκ τούτου οφείλουν να είναι ευθυγραμμισμένες προς το κοινό περιδικαίου αίσθημα. Το συγκεκριμένο δικαστήριο με προεδρεύουσα την κυρία Παναγιώτα Γιούπη όχι μόνο δεν έκλεισε τον ένοχο παιδοβιαστή στη φυλακή, όχι μόνο δεν δικαίωσε.